95 χαίρετε. Βρισκόμαστε στην Αρτέμιδα. Έχουμε έρθει σε μια ταράτσα 160 τετραγωνικών. Ήρθαμε, πλύναμε με μάνικα. Κλείσαμε όπου υπήρχε ρογμές D55 με μαστίχα κιόλας μαζί. Σήμερα ασταρώνουμε, βλέπετε εδώ. Θα ρίξουμε μεθαύριο τα υλικά μας, τα τελικά, και μετά θα ρίξουμε βενίκι, τελευταία στρώση. Η εγγύηση που δίνουμε είναι από 5 χρόνια μέχρι 10 χρόνια. Στα 10 χρόνια είναι το υλικό Isoflex 500 σειρά και το άλλο είναι